Γεια. Γεια σας! Είμαστε στο Καλοχώρι. Ήρθαμε εδώ πέρα για διακοπές, μόνο για 2-3 μέρες. Και αυτές τις 2-3 μέρες που ήρθαμε, μαντέψτε τι έχει. Βρέχει. Βρέχει! Και Το πιστεύετε! Τώρα πάμε σπίτια μας, γιατί σιγά μείνουμε στην βροχή. Κάναμε ένα διαγωνισμό fidget spinner. Που το ανεβάσαμε στο προηγούμενο βίντεο, εύχομαι να πάω να το δείτε. Ναι. Το εύχομαι. Τώρα αυτό είναι κάτι σαν vlog. Να δείξουμε πόσο καλά περνάμε τουλάχιστον. Μισό, να φαινόμαστε. Κοιτάξτε βροχές που έχει έξω. Τα αμάξια έχουν γίνει σκάτα, όπως βλέπετε. Ναι, έλα και σε να φταίς. Είμαι λίγο άσχημος. Πες κανένα αστείο ρε. Θυμάσαι που σου έλεγα ότι θες να γίνεις ιστορικός. Πες το αστείο. Όχι. Πες το αστείο. Όχι. Γιατί. Είναι κατάλληλο. Πες το ρε. Θα πω, επειδή με λένε Ορέστη και με κοροϊδεύουν και με λένε Τσάνγκ, βρήκα ένα πράγμα. Θα σας το πω τώρα. Είμαι ο Τσάνγκ από τη Τσαγκούπολη και τσαγκάρω τους τσαγκαριστές που τσαγκάρουν τους ανθρώπους που αγοράζουν τσαγκάρια. Δεν ξέρω πώς το σκέφτηκα, απλά. Είναι μαλάκας, έτσι το σκέφτηκα. Ό,τι να είναι του έρχεται στο μυαλό ρε παιδιά. Γαμίσου. Ό,τι να είναι του έρχεται στο μυαλό. Γαμίσου. Είδαμε και σένα. Ναι, είδαμε και σένα. Θες να δούμε τους βαθμούς? Ναι, τα πήρα όλα δεκάρια. Α, και εσύ. Και εγώ όλα δεκάρια τα πήρα. Εντάξει, εγώ πήρα μόνο ένα οχτάρι. Στην κουπουά. Εγώ όλα 10. Εγώ ένα οχτάρι στο κουπουά μόνο. Εγώ όλα 10. Τώρα βλάκα μισό τη βροχή αυτές τις 3 μέρες που είπε η Δύση ότι θα έχει βροχή. Παιδιά, αν είστε το Καλοχώρι, εύχομαι να μας βρείτε αύριο στην πλατεία. Πλατεία εννοώ εκεί που είναι η εκκλησία. Εκεί. Να. Σε έναν κόκκινο τοίχο. Σε ένα κόκκινο τοίχο. Εύχομαι να έχετε καταλάβει. Πού είναι. Άμα μένω στο Καλοχώρι. Άμα μένω στο Καλοχώρι, ελάτε να μας βρείτε. Τώρα πάμε Θα είμαστε αύριο και μεθαύριο εδώ πέρα. Μπορεί να κάνουμε κι άλλο λίγο. Αυτό θα σας το πούμε σε βίντεο. Αύριο μπορεί να ανέβει κι άλλο βίντεο στο κανάλι. Το κανάλι δεν έχουμε βρει όνομα, θα βρούμε αύριο και θα φτιάξουμε και θα ανεβάσουμε αυτά τα βίντεο. Spinner! Α, κι εγώ spinner. Είναι άσπρο με σκελετούς και αυτό είναι στρατιωτικό με μπλε. Κοιτάξτε. Με ένα χέρι. Κι εγώ μπορώ τώρα, αλλά κρατάω. Δεν κρατάει την κάμερα ρε παιδιά. Δεν μπορεί να κάνει το βίντεο ο άνθρωπος και μετά να κάνει και αυτό. Θα του πέσει 100% το κινητό ή το αυτό και θα σπάσει. Εκτός άμα το κρατήσω από το άλλο χέρι. Είναι δύσκολο, μην το κάνεις. Να, το γυρνάω όσο μπορώ. Κράτα έτσι την κάμερα, κράτα έτσι την κάμερα. Πρόσεχε μη σου πέσει γιατί θα χαλάσει. Εμένα μου είναι ήδη χαλασμένο. Του πέσει 1000 φορές. Και μου βγήκε αυτό το καπάκι εδώ πέρα. Εύχομαι να το περίμενε, σταμάτα λίγο κάμερα. Εύχομαι να βλέπετε εδώ πέρα που μου έχει βγει και εδώ κάτω. Αύριο 100% θα βγει ένα βίντεο, 100%. Όταν γυρίσουμε από το σχολείο θα βγάλουμε 100% ένα βίντεο που θα έχει και ζέστη. Το εύχομαι να έχει ζέστη. Το καλοκαίρι μπορεί να βγάλουμε κάνα βίντεο στη θάλασσα. Ναι. Δείτε το δικό του κανάλι. Που λέγεται Έγινα Gamer. Και παίζω Clash Royale, τώρα θα ξεκινήσουμε να παίζουμε και αυτό με αυτές τις μαλακίες. Ναι, με fidget spinner. Εγώ μπορώ να κάνω βίντεο με Clash Royale. Ήμουν αρένα 8, αλλά ναι 7 και είχα κατέβει και δεν κατέβηκα. Ξανά άρχισα από την αρχή και τώρα είμαι αρένα 4. Εγώ είχα 6 account. Στο πρώτο μου account ήμουν αρένα 2, στο δεύτερο ήμουν αρένα 2, στο άλλο μου ήμουν αρένα 5, στο άλλο ήμουν αρένα 4 και σε αυτό είμαι αρένα 4. Ξαναπήγες αρένα 4. Ναι. Τον πήγα αρένα 5 και ξανακατέβηκε. Και προσπαθώ να ξανανεύω. Παιδιά, ακούστε μια ωραία μελουδία πρωτού κλείσουμε το βίντεο. Να, στο πολιτιστικό κέντρο. Σε αυτό το μέρος εδώ πάνω, σε αυτό το παράθυρο. Εδώ πέρα είναι. Να μπορούσαμε τώρα. Όχι, πάνω είναι. Ναι, πάνω, στο πάνω είναι. Γι' αυτό έχουμε και ανοιχτό. Πιάνει wifi. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο μας. Εύχομαι να πάρουμε πολλά like και πολλές προβολές. Μισό. Και μην ξεχάσετε να χτυπήσετε το κουδουνάκι. Το κουδουνάκι. Ναι. Σε αυτόν τον κόκκινο τοίχο λέμε. Σε αυτό να ξέρετε.
Τώρα θα κλείσουμε το βίντεο. Για... Αντίο! Γεια.